του κυρίου Κυρίτσι, που είναι αυτή τη στιγμή σε εξέλιξη, αν δεν κάνω λάθος. Λεόντιε, σε ακούμε. Λοιπόν, Μαρίνα, καλό μεσημέρι και πάλι από τα κεντρικά γραφεία της ΟΕΛΜΕΚ. Ολοκληρώθηκε πριν από λίγα λεπτά η κοινή συνεδρία των συντεχνιών μαζί με τις συνδικαλιστικές οργανώσεις των εκπαιδευτικών. Μαζί μας είναι ο Γενικός Γραμματέας της ΠΕΟ, ο κ. Πάμπης Κυρίτσης, και θα προβεί σε δηλώσεις, να τον ακούσουμε. Εμείς ανταποκριθήκαμε στην πρόσκληση για συμμετοχή σε αυτήν τη συνάντηση, όχι ασφαλώς μόνο για να ενημερωθούμε, που είναι αναγκαίο, αλλά κυρίως για να δηλώσουμε και με αυτόν τον τρόπο τη συμπαράσταση και τη στήριξη μας στους αγώνες των εργαζομένων στην εκπαίδευση, οι οποίοι πραγματικά βρίσκονται σε μια δύσκολη κατάσταση, όπου δικαιώματα αλλά και ο ίδιος ο θεσμικός ρόλος των συνδικαλιστικών οργανώσεων αμφισβητούνται. Εμείς θεωρούμε ότι το δημόσιο σχολείο δεν είναι υπόσκαψη που θέλει, ούτε περικοπές, είναι στήριξη που θέλει. Η δημόσια παιδεία θέλει αναβάθμιση, όπως και η δημόσια υγεία θέλει αναβάθμιση, και η αναβάθμιση του δημόσιου τομέα δεν γίνεται ασφαλώς με τον τρόπο που επιχειρεί σήμερα να το κάνει η κυβέρνηση. Όσον αφορά τώρα τα συνδικαλιστικά ζητήματα, είναι ξεκάθαρο για μας ότι ο διάλογος, η συλλογική διαπραγμάτευση είναι που αντιμετωπίζει ζητήματα και όχι ο αυταρχισμός και ο ετσιτελισμός. Και ο δρόμος, λυπούμενα, από που επήρε η κυβέρνηση να αποφασίζει με τον τρόπο που αποφασίζει και να επιδιώκει να επιβάλλει αποφάσεις χωρίς να προηγηθεί ο διάλογος και η συλλογική διαπραγμάτευση που επιβάλλει η πρακτική της Κύπρου, η παράδοση της Κύπρου, είναι ένας λανθασμένος δρόμος που αποδεικνύεται για ακόμα μια φορά ότι οδηγεί μόνο σε αδιέξοδα. Εμείς έχουμε δηλώσει στους συναδέλφους εδώ ότι η ΠΕΟ στηρίζει τον αγώνα τους, γιατί νοιαζόμαστε και εμείς για το δημόσιο σχολείο, γιατί θεωρούμε ότι ο συνδικαλισμός με τα πάνω του και με τα κάτω του, με τις αδυναμίες και τα προβλήματα του, δεν είναι... Προφανώς και στο υπόλοιπο της ημέρας θα καταλάβουμε αν τελικά το κουβάρι αυτό θα ξετυλιχθεί ή θα δεθεί περισσότερο, καθότι μέχρι το απόγευμα θα ξέρουμε ποια είναι η οριστική απάντηση των εκπαιδευτικών οργανώσεων. Στο ρεπορτάζ παραμένει ο Λεόντιος Χριστοδούλου και θα μας ενημερώσει στο υπόλοιπο της ημέρας και κυρίως στις τομές, τα γεγονότα που θα έχει ξετυλιχθεί, θα έχει αποσαφινιστεί περισσότερο εικόνα.